Ναι. Εσύ μη μιλέγε. Μουσκεμά σου λέω, παιδί μου, υπόθεση μου, τι να έγινε. Είπε ότι είμαι πιανίστας. Είπε ότι είμαι πιανίστας χωρίς να ξέρω ότι έχουν πιάνο μέσα και με βάζουν τώρα να παίξω. Λέγια μου, τι να κάνω, κοντεύω να τρελαθώ. Τι να κάνω, μωρέ, Πέτρο, το αμόλυσα από το κοτσάνι, τώρα τι θες να πω. Θέλει, λέει, βάλσους, τράους και τέτοια και λέει η γριά μπορεί να σηκωθεί. Jawohl, Grand Meister, meine Herr. Tangen, Trubichten, Plichten, Dactyluchten, Kaputen. Γερμανικά μου μιλάς. Jawohl, Tangen, Senden. Look, nein, Freien, look, nein, nicht. Le Pianisten, Pektuchten, moi, je t'avoue, je tout, le comment je dis le papier dessus. Comment je dis le... Non! Si, ma oui, de nacht is die Bibel holen, holen mit nach Heiden, die Süden dran down. Pilunen Heiden, de piano de Paletuchten. Oh! Τι έγινε? Άσε, παιδί μου, τώρα. Ναι, μεν έφυγε. Θα σας επιτρέψει? Δεν μου επιτρέπει, γιατί του λέω βράσε να παίξω. Απαπαπαπα μου λέει. Είναι στριμμένος άνθρωπος, ξέρεις. Βράσε, του λέω, να παίξω, ψυχικό θα κάνω. Παπαπα μου λέει δεν θα παίξεις, γιατί ξέρεις, εμείς οι μεγάλοι πιανίστε παθαίνουμε φθορά στα δάχτυλα. Και σου λέει μη φθαρούν τα δάχτυλά τους, το παίξε, κατάλαβες. Έπειτα σου λέει θα έχεις και έμπνευση. Μήπως λόγω του ότι είμαι μεγάλος πιανίστας, άμα δεν έχω έμπνευση δεν θα παίξω καλά.